Η Γαλατού. Μια δροσερή και ηλιόλουστη μέρα, μια νεαρή κοπέλα περπατούσε χαρούμενη, κουβαλώντας στο κεφαλάκι της μια κανάτα γεμάτη γάλα. Η χαμογελαστή Γαλατού πήγαινε στην αγορά, όπου ήθελε να πουλήσει το γάλα της σε καλή τιμή για να έχει μεγάλο κέρδος. Με βήμα ανάλαφρο η νεαρή Γαλατού συνέχισε το δρόμο της, και όση η ώρα βάδιζε, το ονειροπόλο κεφαλάκι της δεν σταματούσε ούτε στιγμή να πετάει σε διάφορες σκέψεις. Είμαστε αλήθεια τυχεροί. Όταν πουλήσω το γάλα θα πάρω χρήματα πολλά. Τότε μπορώ να αγοράσω ένα καλάθι γεμάτο αυγά, μονολογούσε η Γαλατού με τραγουδιστή φωνή και συνέχισε χαρούμενη το δρόμο της στην αγορά. Από αυτά τα αυγά θα βγουν ίσα με το 100 κοτοπουλάκια. Θα τα ταΐζω με το καλύτερο πίτουρο και θα τα φροντίζω με αγάπη, ώστε να έρθει το καλοκαίρι να γίνουν γερά και δυνατά. Και όσο περνούσε η ώρα, η κοπέλα ενθουσιαζόταν όλο και πιο πολύ και συνέχιζε να ονειροπολεί. Ύστερα θα αγοράσω ένα γουρουνάκι και θα το παχύνω αρκετά. Με τα χρήματα που θα κερδίσω όταν το πουλήσω θα αγοράσω μια αγελάδα και ένα μοσχαράκι που θα βόσκουν ελεύθερα στο λιβάνι. Και με το κεφαλάκι της γεμάτο σκέψεις η καημένη Γαλατού δεν πρόσεξε και σκόνταψε. Η κανάτα που είχε στηρίξει τα όνειρά της αναποδογύρισε χύνοντας όλο το γάλα. Αντίο γάλα, αυγά, κοτούλες, γουρουνάκι, αγελάδα και μοσχαράκι. Οι ελπίδες της κοπέλας σκορπίστηκαν με μια στο χώμα. Τώρα πια δάκρυα κυλούσαν από τα μάτια της και η μικρή Γαλατού απόμεινε να κοιτάζει θλιμμένη το λερωμένο και μουσκεμένο φουστανάκι της. «Τι δυστυχισμένη που είμαι», μονολόγησε, γιατί είχε καταλάβει πια ότι όποιος ονειρεύεται τα πολλά χάνει και τα λίγα.